Λειτουργούμε ως περιφέρεια εδώ και 9 χρόνια. Πρέπει να αποκτήσουμε περιφερειακή συνείδηση στην πράξη και όχι στα λόγια. Κάποιοι επικεφαλείς της αντιπολίτευσης που επικαλούνται περιφερειακή συνείδηση, στη συγκεκριμένη συνεδρίαση δεν υπήρχε αυτό που λέμε, δεν αποδείχθηκε στην πράξη με την ψήφο τους η περιφερειακή συνείδηση. Είναι ένα έργο που θα βοηθήσει όλη την οικονομία της περιφέρειας, δεν θα βοηθήσει μόνο την Καστοριά. Ενώ είπαμε την Καστοριά με την Εορδαία και τη Φλόρινα, είναι το μόνο απόλυτα όριμο έργο αυτή τη στιγμή στην περιφέρεια, το οποίο μπορεί να ενταχθεί σε άμεσο χρονικό διάστημα. Έχει μια διαδικασία, είναι πολύ μεγάλο έργο και επαναλαμβάνω θα βοηθήσει και στο κομμάτι του τουρισμού και στην επικοινωνία των τριών έτσι, πόλεων Αμιντέου, Καστοριάς, Πτολεμαΐδας. Είναι κάτι που το θέλουν και οι τρεις γεωγραφικές περιοχές. Συντομεύει κατά πολύ την απόσταση μεταξύ Καστοριάς και Πτολεμαΐδας, ενώνεται με το αεροδρόμιο του Άργους Οριστικού. Μας φέρνει πιο κοντά στο πανεπιστημιακό, το νοσοκομείο, όχι το πανεπιστημιακό, το νοσοκομείο της Πτολεμαΐδας, τους πολίτες της Καστοριάς, θα βοηθήσει και στην ανάπτυξη του τουρισμού, θα βοηθήσει και στην ασφαλέστερη μετακίνηση κατά τη χειμερινή περίοδο, θα βοηθήσει και στη μετακίνηση των αγροτικών προϊόντων. Ξέρετε, το μήλο, που αυτή τη στιγμή στην Καστοριά είναι περίπου στα 16.000 στρέμματα. Κυρίως εκτός από την ΚΙΟΚ που δραστηριοποιείται κατά ένα μεγάλο ποσοστό επί του συνόλου της ποσότητας των μήλων, ένα μεγάλο κομμάτι γίνεται στις περιοχές της Έδεσας και της Πέλας. Και είναι πολύ συντομότερη η διαδρομή. Ναι. Είπατε κάτι για το νοσοκομείο. Θα έχετε πιο εύκολη πρόσβαση και πιο σύντομα στο νοσοκομείο, στο ποδοσάκι νοσοκομείο του Πτολεμαΐδος. Μήπως αυτό, σαν αναφορά, ακυρώνει το υπάρχον νοσοκομείο, το νοσοκομείο της Καστοριάς? Δεν ακυρώνει. Δεν είναι και στο μέγεθος του νοσοκομείου Εορδάς και Κοζάνης. Με την ευκαιρία της συνεδρίασης. Όταν λέτε ότι θα είμαστε πολύ κοντά στο νοσοκομείο Εορδάς, αυτό εννοείται, ότι έχουμε ένα νοσοκομείο το οποίο δεν μπορεί να αναβληθεί σε αστάλλα. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε πολύ καλά ότι στο νοσοκομείο λειτουργεί και ογκολογική έτσι, κλινική. Η κυρία Κοζατζάνη, που είναι μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου, έχει παρουσιάσει στοιχεία για το πόσοι Καστοριανοί πολίτες πηγαίνουν στο νοσοκομείο της Πτολεμαΐδας. Το να υπάρχει ένα δυνατό νοσοκομείο στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας δεν είναι κακό. Αυτό αποδεικνύει η περιφερειακή συνείδηση. Δεν θα κλείσει κανένα νοσοκομείο. Καλή διάθεση και πρόθεση να υπάρχει μεταξύ μας όσον αφορά το κομμάτι της συνεργασίας. Από εκεί πέρα αποδείχθηκε ότι κάποιοι δεν θέλουν την περιφερειακή συνείδηση. Και επαναλαμβάνω, κύριε Παπαδόπουλε, προσέξτε, ότι είναι σημαντικό να λες ότι είναι το μόνο απόλυτα όριμο έργο. Όταν πηγαίνουμε στα Υπουργεία και ζητάμε από τους Υπουργούς κάποια πράγματα, δεν τους ζητάμε να μας κάνουν κάτι το οποίο δεν έχουμε οριμότητα μελετητική. Σε λέω, Υπουργός, τι θέλεις, Δήμαρχε, τι θέλεις Αντιπεριφερειάρχη, τι θέλεις Περιφερειάρχη. Δεν μπορείς να τους ζητήσεις κάτι το οποίο δεν έχει οριμότητα μελετητική. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι μια μελέτη η οποία ολοκληρώθηκε το 2012. Ξεκίνησε το 2000 επί νομαρχίας Καστοριάς με νομάρχη τον κύριο Λιάτζη. Και δαπανήθηκαν για αυτή τη μελέτη 2.300.000 ευρώ. Το να λέμε, προσέξτε, και να τοποθετούνται κάποιοι επικεφαλείς ότι το συγκεκριμένο έργο είναι δεύτερης προτεραιότητας, ενώ έχει αξιολογηθεί και από το Υπουργείο ως έργο προτεραιότητας και είναι το μοναδικό απόλυτο έργο με την έννοια ότι υπάρχει κίνδυνος, κύριε Παπαδόπουλε, μετά από ένα χρονικό διάστημα, όταν είμαστε η περιφέρεια που είμαστε η 13η στην απορροφητικότητα στις 13 περιφέρειες, υπάρχει ένας κίνδυνος μετά από 2 χρόνια ο Υπουργός, βλέποντας τις απορροφητικότητες, να διαθέσει κάποια κονδύλια που κινδυνεύουν να μείνουν αναπορρόφητα σε άλλες περιφέρειες. Είναι ένα έργο, επαναλαμβάνω, απόλυτα όριμο και αναπτυξιακό και δυστυχώς η αντιπολίτευση δεν το ψήφισε κατά τις 2 συνεδριάσεις οι οποίες γίνανε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, πλην της δεύτερης όπου το ψήφισε η παράταξη του κύριου Καρυπίδη όσον αφορά την έγκριση δαπάνης για την αναγκαστική απαλωτρίωση.